πρωτάθλημα εδώ στα Μέγαρα. Ίσως αυτός να είναι ο πιο επεισοδιακός και ο πιο εντυπωσιακός αγώνας, καθώς η λάσπη έχει φέρει τα πάνω κάτω και στα χρονομετρημένα δοκιμαστικά και προφανώς θα τα φέρει και στους αγώνες, καθώς τα κομμάτια έχουν γίνει πάρα πολύ δύσκολα. Η είσοδος των στροφών και οι εξόδοι από το χώμα έχουν μαζέψει πάρα πολύ λάσπη και κλειστράνε υπερβολικά. Θα τους δείτε πόσο εντυπωσιακά θα φλασσάρονται οι οδηγοί. Έτοιμοι λοιπόν για την εκκίνηση. Να δούμε πώς θα συγκρίσει Αλμπέρτο Καλέρα. Εντυπωσιακό το ξεκίνημα. Θα δούμε πώς θα εξελιχθεί η μάχη. Που είναι καθαριστική για την έκβαση του αγώνα.